Θα μου φέρα! Να το δεις. Αυτός με χτύψε το σκυλί. Αυτό εδώ. Ναι. Βασίλα, να το δεις εδώ. Μαρτύρησε το καημένο. Μαρτύρησε πως μαρτύρησε. Πήγε στο ίδιο σημείο πήγε, Βασίλ. Δόντια. Βασίλ. Έλα. Στο ίδιο σημείο που χτύψε τον Τζάκο. Τραβάς Το δικό σου. με νόκια. Άρα το πάνω να τον βάλουμε τους επιδέσμους. Πρέπει να τραβήξεις ένα μουρτάμα γιατί του βάλουμε να κάτσει. Τα δόντια αυτά δικά μου είναι. Θα τα πάρω εγώ, θα τα βάλω στο μαγαζί. Όποιος το χτύπησε αυτές Εδώ έχει μια μπλούδα. Ακούς, τα δόντια αυτά θα τα πάρω, θα τα βάλω Βάλτε στο να πάνε στο μαγαζί. φορτηγάκι. Μέσα στο φορτηγάκι. Κάνεις πως να ακούς. Μέσα. Σιγάς πως να ακούς. Άνοιξε το στόμα σου να δω, έχεις δόντια ρε μα. Θα τα βάλω Πιάσε στο μέρα. Στέλιο. Να τρώω ανθρώπους. Για να πάνε. Από τα κουτάβια έχεις, άντε. Α, γεια.